τι νομίζεις ρε φιλάρα να πούμε η δικιά σου η ομάδα, να πούμε άμα κατέβεις στη Τούμπα ξέρετε τι θα σε κάνω. Κοιτάξτε να δεις. Η δικιά μου η ομάδα είναι αλανιάρικια, δεν είναι άιντε κι άιντε. Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός. Έχω και το στήμα εδώ πέρα, εγώ. Ναι, αλλά στη Τούμπα όταν κατεβαίνεις τρώτε ξύλο, Μπορείς να κατέβηκες καθόλου στη Τούμπα. Πώς τρώμε ξύλο στην Τούμπα, πού βλέπω ότι γίνεται τα πράγματα, πώς είναι τα πράγματα σήμερα. Έχεις φάει ξύλο καθόλου, φιλάρα. Όχι, δεν έφαγα γιατί είμαι φανατικός Παναθηναϊκός. Πήγες στο νοσοκομείο. Δεν πήγα, άμα τύχει θα πάω. Αλλά για την ομάδα μου μη με λες. Τι να σου πω ρε φιλάρα. Έτσι είναι ρε φίλε. Κατέβα στη Τούμπα για να... Τι να κατεβώ στην Τούμπα, σε ανέβα πας στην Τούμπα, μπορεί να ανεβείς. Ρε, τη Τούμπα τη ξέρεις που είναι η Τούμπα. Πώς δεν ξέρω την Τούμπα που είναι, απάνω είναι η Τούμπα. Εμείς απάνω εκεί που καθόμαστε στην Τούμπα Δεν ξέρεις τι είναι να είσαι παοκτής. Πώς δεν, τι είμαι, τι είναι πάνω από παοκτής. Όπως τη λένε πάω. Κούρε, πάνω από το κούρε, πάοκ. Πάοκ, τι είναι αυτό το πάοκ, αυτό το όνομα εμένα δεν μου αρέσει πάοκ. Ενώ ο Παναθηναϊκός ταιριάζει. Παναθηναϊκά όλα είναι. Τι να σου πω ρε. Δεν μου λες από πού είσαι από την Αθήνα ρε φιλάρα. Από τη Σμύρνη, από το κεντρικό. Τι είσαι αστικός ρε μεγάλο. Όχι, το κεντρικό μένω. Πού κεντρικό δηλαδή, για πες μου να ξέρω ρε μεγάλο. Ούτε ξέρεις που μένεις. Εγώ στην Αθήνα έχω κάνει 50 χρόνια, με ξέρουν όλοι ότι είμαι φανατικός Παναθηναϊκός. Και για την ομάδα μου να μην μιλήσω γιατί εμείς όποτε παίζουμε μπάλα, η ομάδα μαλώνει. Και γιατί να μαλώσεις δηλαδή, τι είσαι μάγκας. Είναι νεύρα έχουν, όλοι οι παίκτες έχουν νεύρα. Τα νεύρα που πάνε. Τα νεύρα πάνω στους ανθρώπους. Ρε μιλάμε για τους παίκτες, μιλάμε για εμάς τους φιλάθλους ρε μεγάλο. Ναι, οι φίλαθλοι τι είναι, νευρικοί δεν είναι. Όλο μιλάνε οι φίλαθλοι. Μόνο οι παουξίδες είναι φιλάθλοι ρε, αυτό να το ξέρεις. Μόνο οι παουξίδες να πούμε. Εσύ είστε σκουλίκια ρε, το ξέρεις τους. Εμείς είμαστε σκουλίκια, αλλά τα πάω τι είναι τα πάω. Παοξίδες είναι ρε, πάρ' το χαμπάρι ρε μεγάλε. Ξέρω εγώ τι να πω, εγώ πάντως το κρατάω, το σέβομαι, το τιμάω. Αυτό δεν το ξέρεις τι θα το κάνω. Έτσι θα το κάνω. Κάτσε ρε Ζαφύρι να πούμε. Μην με κάνεις εμένα, να σου στράψω μία ακούς. Εγώ είμαι Ζαφύρι. Εγώ είμαι παοξής ρε. Εγώ είμαι Παναθηναϊκός Ζαφύρι. Δεν είμαι βαζέλας εγώ, ακούς, μ' ακούς. Η ομάδα είναι αυτή. Το τίμημα της Ακροπόλεως είναι αυτό. Επειδή είσαι με γνήσιος φιλάδος θα σε αφήσω ρε. Εγώ τι είμαι. Κανονικά πρέπει να σε ζουλήξω σαν σκουλίκι, το ξέρεις. Κι όμως υπάρχουν πιθανότητες. Να σε ζουλήξω δηλαδή. Όχι. Θα μιλήσουν στους παίκτες να κάνουμε, να τα βρούμε. Ποιο να τα βρούμε ρε, εμείς μαλώνουμε ρε, το ξέρεις. Εντάξει. Έλα πιο κοντά ρε εσύ μεγάλο να μου. Πήγες να πούμε μακριά να. Αγγελάκη, φέρε ένα βραπέ ρε. Βραπέ έχεις, αφού δεν έχεις χρήματα ρε μεγάλο να πούμε. Ο Παναθηναϊκός είναι υποτιμημένος. Αφού έκανες από τη Λιβαδιά 3 μέρες να στην Αθήνα να πούμε. Δεν έκανα γιατί αγαπούσα την ομάδα μου, έπρεπε να... Και με τι κατέβηκες κάτω. Στη Λιβαδιά. Ναι. Με αστικό. Δεν δουλεύεις, πες μου ρε, με τι πήγες ρε. Πήγα, έπρεπε να είναι μηχανάκι, κλεμμένο ήταν, το πήρα και ήρθα τι να κάνω. Έπρεπε να βγω την ομάδα μου. Και τώρα πού είναι η μηχανή. Στην αστυνομία πήγε, ξέρω εγώ που πήγε. Τώρα την κλέψανε, τώρα θα κοιτάξω να βρούμε άλλους κλεμμένους. Έτσι, Άμα είναι stop, κοντά να έρθει. Γεια σας από την ελληνική τηλεόραση ΕΡΤ 1. Ναι, γεια σας. Ορίστε. Ορίστε. Δεν μου λέτε τι δουλειά κάνετε εδώ. Εδώ πέρα είναι το κτήμα μου είναι εδώ πέρα. Έχω τη βίλα μου, την πρασινάδα μου. Αυτό το μέρος που βλέπεις εδώ πέρα, δείξε το μέρος παρακαλώ λίγο. Να το βγει η ελληνική τηλεόραση. Είναι όποτε θέλω να φάω πίτσες, κοτόπουλα, κρέατα, τα τρώω εδώ πέρα. Μόνος σου. Ναι, είμαι μόνος μου, είχα μια γυναίκα. Με παράτησε γιατί ήθελε κάθε μέρα 1 εκατομμύριο που να τα βρίσκω εγώ στα λεφτά. Δεν σας βλέπω καλά στην υγεία μου φαίνεται έτσι. Όχι, δεν είμαι καλά, είμαι ψυχοπαθής. Ψυχοπαθής. Ναι. Μάλιστα. Έχει καιρό που είστε. Έχει κάνα 2 μήνες ψυχοπάθεια. Κρίση έχετε πάθει καθόλου. Ναι, έχω πάθει λίγο κρίση. Τα νεύρα μου τεντώνονται, λασκέρνουν. Τώρα ξέρω εγώ θα πάω εκεί απάνω μου, φαίνεται θα αυτοκτορήσω, τι να κάνω. Όχι, όχι κύριε, εδώ παίρνουμε συνέντευξη τώρα. Ναι, πέρυσι συνέντευξη, αλλά ήταν η μέρα αυτή που έπρεπε να πάω, έχω ραντεβού με το σκηνή, εγώ δεν...
Ψυχοπαθής είμαι, πρέπει να κρεμαστώ. Σας παρακαλώ κύριε. Αφήστε κύριε να κάνω τώρα τη δουλειά μου, κομμάτι με κάνει να σκοτωπώ εγώ. Μα σας παρακαλώ κύριε τώρα, καθίστε, σας παρακαλώ. Όχι, για να δει η κυβέρνηση ελληνική τι ατυχία έχει στον κόσμο. Δηλαδή, έχετε παράπονα από την κυβέρνηση. Ναι, θα πάω τώρα εγώ. Πού θα πάτε κύριε? Στον άλλο κόσμο, θέλετε να έρθετε κι εσείς. Όχι κύριε, μα σας παρακαλώ, κοίταξε, τέτοια πράγματα δεν μπορούμε να δείξουμε στη τηλεόραση, θα τη σβήσουμε τη τηλεόραση. Να μην σβήσω τη τηλεόραση, αφήστε ένα πνιγό καλύτερα, γιατί βαρέθηκα. Λεφτά πολλά, σπίτια πολλά. Ωραία, μα το λέτε και ο ίδιος, ότι έχετε πολλά σπίτια, λεφτά πολλά. Ναι, αλλά τι να την κάνω τα λεφτά, αφού η ζωή είναι άχρηστη. Η ζωή είναι άχρηστη. Μα σας παρακαλώ κύριε. Μα αφήστε να πεθάνω ήρεμα και όμορφα. Κοιτάξτε, θα σας αφήσω να πεθάνετε, το ξέρετε. Κοιτάξτε, θα πνιγώ πρώτα και μετά θα δούμε αν πεθάνω. Πρώτα να πνιγώ θέλω. Εσείς είστε πολύ ψυχοπαθείς, πρέπει να είστε πολύ Είμαι ψυχοπαθείς. ψυχοπαθής. Αλλά εντάξει, θα κοιτάξω να... Θα πάω να πιω λίγο νερό και μετά θα ξανάρθω να πεθάνω. Προηγουμένως είπατε για την κυβέρνηση. Τι παράπονα έχετε από την κυβέρνηση δηλαδή? Η κυβέρνηση δεν μου δίνει αυτά που θέλω να... Δεν μου δίνει το... Δεν μου δίνει 800 εκατομμύρια δάνειο να κάνω το εργοστάσιο Ντούσλα. Ντούσλα, δηλαδή? Θέλω το εργοστάσιο να γίνει πιο επίσημο, να περάσω μέσα στα τρίτα πετσαρία στο εργοστάσιο, να περάσω κάνα κουρίζα το κολοκοτρώνη, του Παπαφλέσσα, να βάλω μερικά πολεμικά είδη από το παλιό καιρό στο εργοστάσιο μέσα, να μπαίνουν μέσα οι εργάτες και να δουλεύουν, να μην κάθονται. Και δεν εγκρίθηκε το δάνειο δηλαδή? Το δάνειο εγκρίθηκε με 1000 ζόρια. Το δάνειο εγκρίθηκε. Πόσα εκατομμύρια πήρατε? Πήρα καμιά... Πολλά εκατομμύρια. Πήρα... Έτσι που κάνω μην κοιτάτε, ψυχοπαθής είμαι εγώ. Şarkılara yaz